Καλησπέρα σας. Καλημέρα, παιδάκια. Πείτε καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Φερμιγκές. Έτσι, λίγο με πάθος, λοιπόν. Καλημέρα. Πρώτο επεισόδιο, εντάξει, φτάνει. Λοιπόν, πρώτο επεισόδιο ποδοσφαιρικά challenge. Έχουμε γίνει YouTubers, λοιπόν, είναι Φλεβάρης, κάνει κρύο, έχουμε ξυπνήσει 9 για το πρωί. Μάλλον αυτό το βίντεο θα βγει σε κανένα τρίμηνο. Αλλά ρε φίλε, άλλαξες κάτι. Είμαστε βαρέα. Λοιπόν, έλα πάμε. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο ποδοσφαιρικά challenge στην Νορβηγία. Στο πρώτο challenge, ο καθένας θα έχει από 8 προσπάθειες να σκοράρει από το σημείο του πέναλτι. Λοιπόν, καλημέρα. Είμαστε εδώ. Όπου και να του βάλει την μπάλα από τα φώτα. Το έχασε! Πάρτα! Λοιπόν, τώρα θα καταλάβετε γιατί δεν έχω καριέρα στο ποδόσφαιρο. Τι έβγαζε τίποτα! Εντάξει, εύκολο επεισόδιο σήμερα. Ήρθαμε τα παιδάκια να παίξουμε. Θα δείτε τώρα ένα παράξενο, πολύ παράξενο. Κοιτάξτε το σουτ και η μπάλα βρίσκεται στο πουλί, στον αέρα. Κοιτάξτε, έπεσε το πουλί μέσα στο μαγνητικό. Εντάξει, εύκολο επεισόδιο σήμερα. Εύκολο επεισόδιο σήμερα. Ήρθαμε τα παιδάκια να παίξουμε. Έχουμε καιρό να παίξουμε! Κάτε! Έχω έρθει εδώ να διδάξω λίγο τα παιδάκια. Άμα το χάσουμε, επειδή θέλω να είμαι στα επόμενα επεισόδια. Πάμε! Όχι, κάνω τη δήλωση λίγο καθυστερημένα. Για να μην τα βγάζω τα παιδιά εδώ δεν είναι συνεργάσιμα. Και γι' αυτό δεν παίζω με όρεξη. Έλα, και δεν σκοράρω. Βαριέμαι να αποδείξω τον εαυτό μου σε ανθρώπους οι οποίοι... Τι λέω αυτό! Απλά δείτε εδώ πόσο σύμπουλ είναι! Ο Πάρτο γκολ! 2-0! Συγγνώμη, 2-3 τι λέω! Είπα πολλά λόγια πριν, οπότε απεριφέρνω το σπίτι τώρα. Κρασίδι, ρε φίλε, δεν καλό εδώ. Δεν το έχουμε. Αυτή τη φορά τουλάχιστον σημάδεψε το τέρμα. Δεν το έχουν κουρέψει καλά. Τώρα σφυρίζει ο Ισπανός. Αγουέρο απέναντι στο τραπ. Αου! Κάνω! Αν είναι δυνατόν! Μπάλα πολύ λαφριά, παιδιά, εντάξει. Δεν είναι μπάλα αυτή. Ποιο είναι αυτό, ρε. Αυτή είναι καλά πολύ. Χριστό, ο αγώνας πλέον έχει γίνει ακατάλληλος για ανηλίκους. Αυτός έχει τελειώσει και δεν το ξέρει. Πήρα το μάθημά μου. Φούσκωσα την μπάλα και καθαρίζω να μην γλιστράει. Έτσι. Άμα είσαι όντως αδειάτης, θα παράσεις μόνο από τα δεξιά μεριά. Ναι, επειδή αυτό δεν δουλεύει. Θέλει απ' την άλλη. Challenge. Δεν λιώνει, θέλει. Challenge. Όχι όμως να κάτσω από εκεί, εσύ. Αν νιώσεις καλά με την αυτό, να το βάλεις από εδώ που θα πεις σίγουρα. Ναι. Κάντε. Εντάξει, έλα. Αν νιώθεις καλά. Έλα, και. Νιώθω τέλεια! Νιώθω τέλεια! Θα ήθελα να δηλώσω ότι... Αυτό. Αυτό. Ηλίας Μαράι, πέναλτι, σκηνή 2. Πολύ καλό!
δεξιά. Δύο στα δύο. Καλώς. Τι κάνεις? Σε τρύπησα. Ο Ρούκο θέλει μόνο να τα τρώει. Εγώ δεν το ξέρω. Μόνο. Εντάξει, μην τα βάλω κιόλα. Μαλακία. Τι κάνει, ρε! Δεν μιλάς! Γελάω. Να, χάσε τώρα, να! Κάτι πιάσω. Ναι, άλλο ένα νερό. Φαίνεται. Έλα να πάω σπίτι μου! Και κάπως έτσι, το πρώτο challenge δεν τελείωσε και πάρα πολύ καλά. Ισοβαθμούν με 4 πόντους, Ηλίας, Γιάννης και Κρίστη. Ενώ ο Πέτρος ακολουθεί με 3. Σειρά έχει το δεύτερο challenge, στο οποίο ένας παίχτης θα βγάλει σέντρα στον επιτιθέμενο και αμέσως θα γίνεται αμυντικός. Ο καθένας θα έχει από 3 προσπάθειες να σκοράρει. Όποιος σκοράρει τα περισσότερα, νικάει τον γύρο. Πήγαινε, Γιάννη. Κάτσε λίγο. Έχω φτύσει να παίζω με ανθρώπους μικρότερο επίπεδο από μένα. Πες. Τσόκ με τη μία. Στον ουρανό η μπάλα. Μαλάκα, δεν σε δω τι βγάζω. Αυτό δεν πιανόταν ούτε με σφαίρες. Δώσε να πω. Σαν κάτι να ψήνεται εκεί, στην πλάγια γραμμή. Είτε είμαι, είτε δεν είμαι. Ωραίο! Ξέρω, μόλις πες την έρωτα σου. Μπράβο! Έλα! Μπράβο ρε Πέτρο! Λίτε! Ωραίο, κάντο! Τι έβαλε! Πες να μου βάζεις το πόδι! Στο δεύτερο challenge, ο Ηλίας δεν κατάφερε να σκοράρει, ενώ οι άλλοι τρεις κατάφεραν από μία φορά. Ακολουθεί το τρίτο challenge. Τρεις προσπάθειες στην τέταρτη. Σε σίγουρα. Πάμε! Με τη μία! Πάμε! Πανηγύρισε το! Με αριστερό, με δεξί, με... Πάμε.
Πάμε. Ναι, επειδή νίκησα εγώ το λες. Εγώ σε βάλω πριν. Στο δικόλυκ. Πάμε. Γκόλ! Στο τρίτο challenge ο Ηλίας και ο Κρίστη είχαν από 2 γκολ, ενώ ο Γιάννης και ο Πέτρος από 1. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να πάμε στο τέταρτο και τελευταίο challenge όπου θα κρυθεί ο νικητής. Τέταρτο challenge. Ένας παίκτης θα κάνει σέντρα και ο επιτιθέμενος έχει 7 ευκαιρίες να σκοράρει. Δεν με νοιάζει αν είναι συνεργάσιμη, όχι, απλά παίζω καλά. Ένα. Τέλος. Τέλος. Τόσο σαφ. Αν το είχα βάλει αυτό δεν ήθελα τίποτα καλά που παίζει. Εντάξει παιδιά, σπασμένο πλευρό, κομμένο δάχτυλο έχω. Θα πάω λογικά δουλειά από αυτά. Ωπα ρε, μη στήριξα μου τώρα, εντάξει. Κοίτα πως βγάζει το κόλλο του άλλου, κοίτα. Κοίτα εδώ. Έλα, πάμε! Έλα, δεν ξέρω καλά! Ωχ, κάτσε, θα σου αρέσει να πω! Ρε μαλά, δεν γίνεται αυτό, ρε! Κράτησε, κάνει και το shoot goal. Ε, με αυτό το θέλαμε νωρίτερα. Εντάξει, πρέπει να πάω το ρούκο να πάει εκεί πίσω. Έλα, εγώ θα το κάνω. Εκεί τότε θα τα κάνουμε, θα τα καρφώνουμε έτσι. Κάμε τσικ του λαλί. Αυτό άμα έπαινε. Θα αποδείξουμε ποιος είναι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής. Τώρα. Σας το είπα. Εγώ, κοίτα, τώρα εσύ μόνη κάμερα που τραβάει επειδή άλλη είναι busy. Θα βάλω γκολ με κεφαλιά. Με κόκκες σου. Άιντε. Ο Ντομίγκιος ο Πουλίδο. Όχι! Όχι αν είναι δυνατόν. Θα τα βάλει όλα, αλλά πάμε. Πάει, Ναι. Το σουτ! Καλό! Καλό! Πολύ καλό! Πολύ καλό! Μαλάκα! Έξι!
έχω μόνο σου σήμερα στο μπαρ. Ε, στείλ λίγο αυτό το βίντεο στη αφεντική να εκεί. Και κάπως έτσι τελειώνει το πρώτο ποδοσφαιρικό challenge. Στην ολική βαθμολογία, ο Ηλίας πέτυχε 8 στις 21 προσπάθειες, ο Πέτρος 7, ο Γιάννης 6, ενώ ο Κρίστη 12. Εγώ τελείωσα. Τελείωσα. Τώρα τελειώνω και να παίζω μπάλα. Για κάτσα καμία να πω να δω. Πρώτη μέρα μπάλας, είμαι με 9 δάχτυλα. Μετά από ένα χρόνο. Και πονάει και η πλάτη μου. Ναι. Πρώτο επεισόδιο τελείωσε. Αυτό χώρο. Κάτσε να μιλήσω. Πρώτο επεισόδιο τελείωσε, ήμασταν πολύ κακοί. Πάρα, μιλάνε πάρα για τον εαυτό σου, πάρα πολύ κακοί. Κοίτα, εγώ στα πέναλτι καλώ είμαι. Ναι, αλλά, κοίτα, αύριο ξεκινάμε λογικά μπάλα, κάθε Κυριακή θα παίζουμε μπάλα, οπότε το υποσχέστε όλοι εδώ, ότι θα ξανά θα κάνουμε το θερμό. Για να αποδείξουμε το θερμό. Τι ωραία. Πώς το πει συνέχεια. Γιατί. Λοιπόν, τσάου, τα λένε άλλη φορά, θα ξανάρθουμε για δεύτερο πάρτι. Απλά όλο δεν έχει να τραβήξει μαλακιά σπίτι. Και οι δύο. Ναι, ρε, τώρα αύριο έρχομαι.